Οδήγησε εδώ, βάλτε εσύ το τώρα αγάπη μου, τώρα. 2 κιλά, αυτό δεν είναι 2 κιλά. Αρώματα! Φέρε άλλο ένα μάνα μου, φέρε άλλο ένα. Φέρε άλλο ένα, σου κάνω 2 κιλά και 3 ευρώ. Ορίστε. Ωρε πρέολε! One bucket? 2 κιλά εδώ. One bucket? How much? One bucket? One box? Yes. 2 κιλά. Αρώματα! Τρέλα με κορδέλα! Τρέλα με κορδέλα, βάλε! Αμώς σε φράουλετσα σε μένα. 2 ευρώ και 30 λεπτά. Παραλώ. 2 κιλά και 150 γραμμάρια. 3 ευρώ και 30 λεπτά. Βάλε και αυτό, βάλε και αυτό. Βάλε 5 μικρά δόντια. Βάλε 5 κομμάτια μικρά δόντια. Βάλε αγόρι μου, βάλε. 3,30. Ναι αγάπη μου, σου δώσω. Όλο 4 λεπτά ρέστα. Όλο παιδιά τρέλονται βραουλίτσα.